Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μία βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξω μια ματιά στον Transformers Masterpiece Skywarp από την BB7 Toys. Είναι η knock-off έκδοση του Masterpiece Skywarp. Όπως βλέπετε έρχεται με ένα στάνταρ κουτί σε καφέ χρώμα, δεν έχει τίποτα το ιδιαίτερο αυτό το κουτί, ένα απλό καφέ κουτί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Όπως βλέπετε ο Masterpiece Skywarp έρχεται με πολλά αξεσουάρ. Καταρχήν έρχεται με το σταντάκι του, το οποίο είναι αυτό εδώ. Έρχεται με τον Megatron σε μορφή όπλου. Έρχεται με δύο πυράβλους, δύο πιλότους, αυτό εδώ πέρα το κλιπάκι, έρχεται με Decepticon σύμβολα για να το κολλήσουμε πάνω στην φιγούρα. Αυτό είναι πολύ καλό που περιλαμβάνουν τα αυτοκόλλητα, με μία κάρτα. Τεχνικά χαρακτηριστικά στην πίσω πλευρά της κάρτας και φυσικά με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Κάτι που μου είχε κάνει εντύπωση στις οδηγίες είναι ότι δεν περιλαμβάνουν μέσα το σταντάκι στα αξεσουάρ, απλά μας δείχνουν τη μεταμόρφωση και τα υπόλοιπα αξεσουάρ. Τέλος πάντων, αυτά είναι τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ας πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Masterpiece Skywarp στην αεροπλάνο μορφή του επάνω στο flight stand του. Αυτό που μου αρέσει που κάνανε οι BB7 Toys είναι που κάνανε αυτό εδώ το κομμάτι του πλαστικού αυτό εδώ πέρα, το κάνανε ίδιο χρώμα με το πιλωτήριο του Skywarp. Πολύ ωραία αυτή η σκέψη, να κάνουν ίδιο χρώμα αυτό το κομμάτι με το πιλωτήριο. Να τον αφαιρέσω κιόλας από εδώ πέρα, να δούμε λίγο τη βάση. Καταρχήν αυτό εδώ πέρα αφαιρείται κλασικά, μπορούμε να το βάλουμε και από αυτή την πλευρά για την ρομπότ μορφή του. Θα δούμε κάποιες σκαλιστές λεπτομέρειες επάνω στη βάση και ένα Decepticon σύμβολο εδώ πέρα ακριβώς. Εδώ είναι ο χώρος αποθήκευσης για τους πυράβλους. Οι πύραυλοι φυσικά μπορούν να αποθηκευτούν και κάτω από τα φτερά του Skywarp. Έλα καλό μου. Και να είναι κάπως έτσι. Βέβαια εγώ προτιμώ τα null rays, αυτά εδώ φαίνονται πιο ωραία. Επίσης στη βάση χώρος αποθήκευσης για αυτό εδώ πέρα το κομμάτι. Αυτό εδώ μπορούμε να το βάλουμε σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα, έτσι ακριβώς, και να πάρουμε τον Megatron σε μορφή όπλου και να τον βάλουμε να τον κουβαλάει έτσι ακριβώς. Αλλά οκ, αυτό είναι λίγο χαζό, οπότε θα το βάλω πίσω τώρα στη θέση του. Να προσθέσω εδώ πέρα ότι η Takara έκδοση δεν έρχεται με flight stand, οπότε ήταν πολύ καλή σκέψη της BB7 Toys να μας δώσουν ένα flight stand. Αυτό εδώ πέρα είναι το όπλο του Megatron. Φυσικά του λείπει το Decepticon σύμβολο. Αυτό είναι το original του Masterpiece Sunwave. Έχουν κάποιες μικρές διαφορές. Καταρχήν
θα δείτε εδώ πέρα έχει μια κόκκινη κουκκίδα, ενώ το original δεν την έχει αυτήν την κουκκίδα. Στο original αυτό εδώ πέρα το κομμάτι αφαιρείται, ενώ στην knock-off έκδοση δεν αφαιρείται αυτό το κομμάτι. Επίσης η σκανδάλη είναι λίγο διαφορετική. Στο original η σκανδάλη είναι λίγο πιο παχιά από ότι στην knock-off έκδοση. Επίσης στο original όπλο έχουμε μία έξτρα κλείδωση εδώ πέρα ακριβώς, ενώ αυτή την κλείδωση δεν την έχει εδώ πέρα η knock-off έκδοση. Και επίσης αν παρατηρήσετε εδώ πέρα στο κοντάκι, αυτό εδώ είναι πιο στρογγυλεμένο το πλαστικό από ότι στην knock-off έκδοση. Εδώ πέρα είναι πιο τετραγωνισμένο. Αυτές είναι οι διαφορές knock-off και original όπλο του Megatron. Λοιπόν, τα αυτοκόλλητα όπως βλέπετε τα έχω βάλει ήδη επάνω στην φιγούρα. Μου έχουν περισσέψει αυτά τα δύο. Δεν ξέρω που μπαίνουν αυτά εδώ πέρα τα δύο. Δεν νομίζω να μπαίνουν πάνω στη βάση, γιατί είναι πιο μεγάλο αυτό εδώ το αυτοκόλλητο. Άμα ξέρει κάποιος που μπαίνουν αυτά τα αυτοκόλλητα, ας μου πει κάτω στα σχόλια. Και επίσης έχουμε εδώ πέρα και τους δύο πιλότους, ο γιατρός Archeville και ένας πιλότος ολόγραμμα. Μπορούμε να ανοίξουμε εδώ πέρα το πιλωτήριο και να βάλουμε τον πιλότο να κάθεται εδώ πέρα μέσα. Μία είναι η θέση που έχει ο Masterpiece Skyward, όπως βλέπετε έχει και χρώμα η θέση. Γενικώς η βαφή επάνω στη φιγούρα είναι πάρα πολύ ωραία. Δεν βρήκα κάποιες τσαπατσούλες με την βαφή. Είναι ολόιδιος όπως ο Masterpiece Skyward. Ακόμα και αυτά εδώ πέρα τις κίτρινες χρωματικές λεπτομέρειες και εδώ πέρα τις κόκκινες τις έχει και το original. Το μόνο διαφορετικό πάνω στη φιγούρα είναι τα σύμβολα των Decepticons. Στο original δεν έχει το άσπρο περίγραμμα. Μακάρι και εδώ πέρα να μας είχαν δώσει με διαφανή Decepticon σύμβολα. Δυστυχώς μας δώσανε με άσπρο περίγραμμα. Βέβαια δεν φαίνεται άσχημο στη φιγούρα επάνω, γιατί ταιριάζει πάρα πολύ ωραία εδώ με αυτές εδώ πέρα τις γραμμές. Επίσης εδώ πέρα άμα ανοίξουμε θα δούμε το ραντάρ, ασημή μπογιά, πολύ καλό αυτό. Αυτά εδώ πέρα πάνε πάνω κάτω, ωραία ασημή μπογιά και εδώ πέρα. Μπορώ να πω ότι δυσκολεύτηκα αρκετά να βγάλω την μπροστινή ρόδα προσγείωσης, είναι πάρα πολύ σφιχτή. Δεν ξέρω τώρα αυτό είναι καλό ή κακό, αλλά πάντως είναι αρκετά σφιχτή για να τη βγάλεις έξω. Κλασικά εδώ πέρα έχουμε το φρένο, το αερόφρενο του αεροπλάνου και εδώ πέρα οι προωθητήρες, οι οποίοι έχουν και μία μικρή άρθρωση, μια κίνηση κυκλική. Και επίσης και αυτά εδώ πέρα ανοίγουν, βλέπετε πως είναι από μέσα, και εδώ πέρα ωραία ασημή μπογιά. Πάρα πολύ ωραίο τον έχουν κάνει τον Masterpiece Skyward. Πανέμορφος. Δεν έχω κάποιο παράπονο από τη φιγούρα σαν knock-off έκδοση που είναι αυτή. Πολύ ωραίες χρωματικές λεπτομέρειες, πολύ ωραία και η αεροπλάνο μορφή του. Ακόμη και αυτά εδώ πέρα τα φτερά, τα flaps, ας το πω έτσι, είναι σφιχτά, και αυτά εδώ πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει αρκετά. Λοιπόν, πάμε να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Και εδώ έχουμε τον Masterpiece
Skywarp δίπλα στον Leader Class Generations Jetfire. Φυσικά ο Masterpiece Skywarp είναι μεγαλύτερος από τον Generations Jetfire. Θα σας τον δείξω τώρα και από μια διαφορετική άποψη. Βλέπετε τη διαφορά. Εδώ θα δούμε τον Masterpiece Skywarp δίπλα στον Starscream από τη σειρά Cybertron. Και εδώ θα δούμε τον Masterpiece Skywarp δίπλα στον Masterpiece G2 Sideswipe. Και μιας και έχουμε δει την μεταμόρφωση του Masterpiece Starscream, θα παραλείψω τη μεταμόρφωση του Masterpiece Skywarp. Θα σας αφήσω ένα link του review του Masterpiece Starscream κάτω στο video description και με μια βοήθεια επεξεργασίας βίντεο θα πάμε κατευθείαν από την αεροπλάνο μορφή στην ρομπότ μορφή. Και εδώ έχουμε τον Masterpiece Skywarp στην ρομπότ μορφή του. Όπως βλέπετε τον έχω επάνω στο σταντάκι. Μια χαρά το κρατάει το σταντάκι. Για να τον βγάλω κιόλας από εδώ πέρα. Οι πρώτες μου εντυπώσεις είναι πάρα πολύ θετικές. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που έκανε η BB7 Toys με τον Masterpiece Skywarp. Πάρα πολύ όμορφη φιγούρα, ακριβώς όπως και ο original. Δεν έχει καμία διαφορά με τον original, είναι ακριβώς όπως η Takara έκδοση. Η μόνη διαφορά, όπως σας είπα, είναι τα Decepticon σύμβολα. Λοιπόν, τώρα όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι πηγαίνει πάνω κάτω, κοιτάζει αριστερά δεξιά, έχει επίσης και αυτές εδώ πέρα τις σούστες που χρησιμεύουν για την μεταμόρφωσή του. Επίσης αυτά εδώ πέρα πηγαίνουν μπρος πίσω. Τα φτερά εδώ πέρα μπορούμε να τα ανοίξουμε, να τα κλείσουμε λιγάκι. Αυτά εδώ πέρα μπορούμε να τα σηκώσουμε, όπως βλέπετε έχει από εδώ πέρα μέσα missile pads, έξτρα πυράβλη. Τα χέρια πηγαίνουν πάνω κάτω, μπορούν να έρθουν πάνω ως εδώ, περιστρέφονται εδώ πέρα στο χέρι. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ πέρα στον αγκώνα, πάρα πολύ καλό αυτό. Εδώ τα null rays είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε έχουμε ένα ευρύ φάσμα κινήσεων. Τα χέρια, οι γροθιές περιστρέφονται. Ο αντίχειρας είναι πάνω σε σφαιρική άρθρωση. Τα τρία τα δάχτυλα είναι ενωμένα μαζί και λυγίζουν σε δύο σημεία, ένα εδώ πέρα στη βάση τους και μία εδώ, ενώ ο αντίχειρας κινείται μεμονωμένα και λυγίζει σε δύο σημεία. Τίποτα στη μέση λόγω του πως μεταμορφώνεται η φιγούρα. Τα πόδια πάνε μπρος, πίσω, πάνω ως εδώ, περιστρέφεται εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, λυγίζει εδώ πέρα στο γόνατο και οι πατούσες αυτά εδώ πέρα περιστρέφονται. Οι προθετήριες είπαμε έχουν μία κυκλική κίνηση εδώ πέρα πίσω και τα τακούνια είναι αυτά εδώ, δεν έχουν καμία κίνηση. Είναι σταθερή φιγούρα, δεν έχει κάποιο πρόβλημα ισορροπίας.
Το μόνο μου παράπονο θα μπορούσα να πω ότι αυτά εδώ πέρα τα φτερά ξεκουμπώνουν λιγάκι εύκολα. Έχω δει βέβαια σε άλλους που δεν ξεκουμπώνουν αυτά εύκολα, αλλά αυτό είναι ένα πολύ εύκολο για να το φτιάξεις, ας το πω έτσι. Μπορείς να βάλεις εδώ πέρα βερνίκι νυχιών και να μπορέσει μετά να κουμπώνει ακόμα καλύτερα και να μην ξεκουμπώνει τόσο εύκολα όπως τώρα στη δικιά μου τη φιγούρα. Λοιπόν, το όπλο του Megatron, για να το κρατήσει θα πρέπει να ανοίξουμε έτσι τα χέρια, να το σμπρώξουμε αυτό έτσι προς τα κάτω, να το βάλουμε εδώ πέρα στο χέρι του και να κλείσουμε έτσι τα δάχτυλα. Δεν το κρατάει σταθερά, προφανώς πιο πολύ το όπλο του Megatron χρησιμοποιείται για την αεροπλάνο μορφή. Λοιπόν, θα φέρω τώρα μέσα και τον Masterpiece Starscream. Όπως βλέπετε, ο Masterpiece Skywarp είναι ένα repaint του Masterpiece Starscream. Λοιπόν, αυτό το καλούπι, ο MP11 δηλαδή Starscream, είχε το εξής πρόβλημα. Έτσι και τον έπιανες λίγο από εδώ, όπως βλέπετε η μέση ξεκουμπώνει κατευθείαν από το σώμα. Πιάνοντας όμως τον Masterpiece Skywarp, όπως βλέπετε, δεν ξεκουμπώνει. Αυτή είναι η μεγαλύτερη βελτίωση που έκανε η BB7 Toys σε αυτό εδώ πέρα το καλούπι. Το πρόβλημα εντοπίζεται σε αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή. Αυτή εδώ. Όπως βλέπετε, εδώ στην τακάρα έκδοση αυτή η υποδοχή είναι μικρή και δεν είναι αρκετή για να κρατήσει το στήθος εδώ πέρα του Starscream. Και γι' αυτό ξεκουμπώνει εύκολα. Αυτό που έκανε εδώ πέρα η BB7 Toys, μπορέσω να το κάνω, όπως βλέπετε η υποδοχή εδώ πέρα είναι μεγαλύτερη και γι' αυτό και κρατάει καλύτερα εδώ πέρα ο θώρακας. Πολύ μεγάλη διαφορά, ήταν το κυρίως πρόβλημα σε αυτό εδώ πέρα το καλούπι, και εδώ πέρα είναι κάποιες φορές από τις σπάνιες περιπτώσεις που η knock-off έκδοση είναι καλύτερη από την original. Εδώ μπορούμε να πούμε συγχαρητήρια στην BB7 Toys. Όπως βλέπετε και μια σύγκριση μεγέθους εδώ πέρα, ο Skywarp είναι ακριβώς το ίδιο ύψος με τον Masterpiece Starscream. Εδώ θα δούμε τον Masterpiece Skywarp δίπλα στον Generations Jetfire. Όπως βλέπετε, ο Masterpiece Skywarp είναι μια Leader Class φιγούρα. Εδώ θα δούμε τον Masterpiece Skywarp δίπλα στον Masterpiece Optimus Prime. Και επίσης εδώ πέρα πάλι να πω ότι η κλίμακα είναι πάρα πολύ καλή. Και τέλος θα δούμε τον Masterpiece Skywarp δίπλα στον Masterpiece Sunwave και δίπλα στον Masterpiece Basso. Τελικά συμπεράσματα, είναι μία από τις περιπτώσεις που το knock-off είναι καλύτερο από το γνήσιο, μεγάλη βελτίωση ειδικά στο θώρακα, σφιχτές αρθρώσεις, καλή ποιότητα πλαστικού, αυτοκόλλητα με Decepticon σύμβολα που περιλαμβάνονται με τη φιγούρα, σταντάκι, το Megatron ως όπλο, 2 πιλότους,
2 έξτρα πυράβλους, τι άλλο θέλετε. Η φιγούρα τα έχει όλα και είναι στη μισή τιμή από τη γνήσια. Η γνώμη μου είναι να προτιμήσετε την knock-off έκδοση από τη γνήσια. Δεν θα το μετανιώσετε. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.